Έφυγε ο άρχοντάς μου Νίκος Σαραγούδας. Έφυγε η ψυχή μου. Ανέβασε σήμερα στο Facebook «Ήγιασε μη Σαραγούδα». Και είπαμε στα εξωτικά της παράδοσης σήμερα το πρώτο ημίωρο, αλλά και αύριο να το τιμήσουμε και να ακούσουμε κάποια αποσπάσματα από το αρχείο της ελληνικής ραδιοφωνίας. Ένας από τους πιο σπουδαίους δεξιοτέχνες στο ούτι, αλλά και τραγουδιστής, ο Νίκος Σαραγούδας, από τα Σπάτα, γεννημένος με καταγωγή αρβανίτικη, αλλά με μια ψυχή που πάντα τον πήγαινε ανατολικά, προς τη Μικρά Ασία. Εδώ τον ακούμε από την εκπομπή Καφενείο των Μουσικών, αυτό το απόσπασμα, ένας ελεύθερος σκοπός. Και θα τον ακούσουμε και στο τραγούδι «Κατηφένιο σου ο Ντάς» από την ίδια εκπομπή Καφενείο των Μουσικών με το Χριστόδηλο Χάλαρη. Αυτή η εκπομπή στο δεύτερο πρόγραμμα της ελληνικής ραδιοφωνίας. Αμάν θέλω να έρθω μια βράδια να σου πω τα πάθη μου, να με κλαις, άμα να με κλαις αγάπη μου τσακπί. Έχεις φως μου, αμάν μαύρα είναι σαν την ελιά, κι όποιος τα γλυκό φιλήσει χαρώ δεν, αμάν χαρώ δεν φοβάται πια τσακπί. Άμα στο καθρέφτη μην τα δεις, γιατί μόνη σου αγαπιέσαι και εμένα, αμάν και εμένα λησμόνης με κάψε.
Τον ακούμε εδώ τον Νίκο Σαραγούδα σε ένα απόσπασμα από ένα χορευτικό σκοπό. Κύριε Νίκο, πού γεννήθηκες? Στα Σπάτα, Αττικής. Ναι, και πότε? Το 33. Και μεγάλωσες εκεί? Βέβαια, εκεί μεγάλωσα. Δεν είσαι από οικογένεια μουσικών ή όχι? Ή ναι? Όχι, μόνο από Μερακλείδες. Από Μερακλείδες ανθρώπους. Μερακλείδες. Δηλαδή ο πατέρας τι δουλειά έκανε? Ναι, ο πατέρας ήταν κρεοπόλης. Αλλά γλεντζές. Στο τραγούδι, στο χορό, σε αυτά. Όλοι. Το σόι είμαστε τέτοιο. Δηλαδή είστε πολλά αδέρφια? Ναι, είμαστε 7 αγόρια και κορίτσια. Και εσύ πώς αποφάσισες να ασχοληθείς με τη μουσική? Εγώ τραγουδούσα εκεί στο χωριό με τους φίλους, στις παρέες. Ήμουνα τότε κοντά στα 20 χρονών. Μ' άκουγαν οι φίλοι να τραγουδήσεις επαγγελματικά, να βγεις τραγουδιστής. Ο πατέρας μου, πού να του λέγα τέτοια κουβέντα. Σιγά σιγά του το είπα. Και αποφάσισα να πάρω μια κιθάρα. Είχε ένας φίλος μια κιθαρίτσα και έμαθα τους τόνους να αρχίσω να τραγουδάω. Το πόσο χρόνο ήσουν τότε? Τότε ήμουνα 20. 20 χρονών πρωτοάρχισες να... Πρωτοάρχισα. Ναι, λοιπόν. Μ' άρεσε όμως όλο το μακάμι, το βυζαντινό στοιχείο. Στο δημοτικό επάνω, οτιδήποτε είχε, όποια τραγούδια είχαν το βυζαντινό στυλ κάπως, αυτά μου άρεσαν περισσότερο. Αυτά τα τραγούδια πού τα άκουγες τότε? Τα άκουγα στο χωριό μου. Τα σιρτά, τα καλαματιανά, ορισμένα τσάμικα, ορισμένα ζεμπέτικα παλιά. Δηλαδή από πού τα άκουγες? Από το ραδιόφωνο, από τα γραμμόφωνα ή από... Από τους φίλους εκεί στα Σπάτα, από τους χωριάτες. Οι οποίοι παίζανε και τραγουδούσαν? Όχι επαγγελματίες, ρασιτέχνε, αλλά τραγουδούσαν ωραία. Ήτανε και ένας δύο μουσικοί το χωριό μου, ο Παλαιολόγου Κώστας με το Σαντούρι και κάποιος Μακαρίτης Σαρίκας, ο οποίος έπαιζε βιολί, κιθάρα και μου έδειξε τα ακόρδα στην κιθάρα αυτός. Έτσι ξεκίνησα σαν τραγουδιστής. Αφού το θέλανε φίλοι και μ' άφησε και ο πατέρας μου, εγώ το ήθελα πάρα πολύ, ξεκίνησα. Και τραγουδούσα, ήμουνα τραγουδιστής με κιθάρα. Αλλά όταν άκουγα, είχα μανία στα ούτια, γιατί πρόλαβα τότε τους μικρασιάτες, τους γέρους, στο καφενείο μουσικών που πήγα. Ποιους πρόλαβες, δηλαδή, ποιους άκουσες? Πολλούς, δηλαδή πολλούς, λέω, το Γιάννη, το Μπαρμπαγιάννη, το Σούλη, μόνο αυτό ζει, το Τομπούλη, μερικούς άλλους, δεν θυμάμαι τα επίθετα. Στη δουλειά μας όταν πηγαίναμε μέσα στα πανηγύρια δεν ήταν και στους γάμους αυτοί πηγαίνανε σε άλλες δουλειές. Αλλά στο καφενείο μόλις άκουγα και βγάζανε και παίζανε ούτι, με τράβηξε πολύ το όργανο αυτό. Δηλαδή παίζανε και στο καφενείο εκείνοι? Ναι, βγάζανε το όργανο τις ώρες που ήταν πιο ησυχία, τα απογευματινά τα βραδάκια, και βγάζανε το όργανο και παίζανε τη χάμο, κάνε κομματάκι, ξέρω εγώ. Παίζανε για το κέφι τους δηλαδή? Για το κέφι τους, Και μόλις άκουγα το ούτι, παιδί μου έδινε μια χαρά μέσα. Μα λέω, τι να κάνω, εγώ λέω κιθάρα παίζω. Πώς να το μάθω το όργανο, αυτό έλεγα. Και είναι και δύσκολο όργανο. Δύσκολο γιατί έβλεπα ότι δεν είχε τάστα. Με είχε τραβήξει τόσο πολύ. Λέω, τι να κάνω, πώς θα μετρήσω, πώς θα βρω. Δεν λέω, πέρασαν χρόνια όμως. 10 χρόνια και τραγουδιστής ήμουνα. Πέρασαν πολλά χρόνια. Και μια ημέρα τόλμησα και του λέω, μωρέ Μπαρμπαγιάννη μου, δεν μου δίνεις αυτό το ούτι, του λέω, του Μπαρμπαγιάννη. Μου λέει, πάρ' το. Πόσο θέλεις, τόσο μου λέει. Του δίνω τα λεφτά και το παίρνω και έτρεξα, μήπως μετανοήσει, λέω, και μου το πάρει πάλι. Τέτοια χαρά είχα. Σκέψου, έτρεξα. Το έφερα στο σπίτι, τον ξαναβρίσκω στο καφενείο, πώς θα το κουρδίσω. Μου λέει, πάνω στην κιθάρα περίπου. Μου είπε τι φωνές έχει και το κούρδισα επάνω εκεί. Χωρίς δάσκαλο. Αλλά ταλαιπωρήθηκα, κουράστηκα όμως για να βρω γιατί μόνο από δίσκους, από Αιγυπτίους, από Μικρασιάτες, από διάφορους, χέρια δεν έβλεπα. Μόνο το Κυριάννη καμιά φορά, εκεί που το έβγαζε, είδα τα χέρια του. Και για να είμαι ειλικρινής, πήγα και στην Κωνσταντινούπολη σε κάποιον μεγάλο καλλιτέχνη Έλληνα, τον λέγανε Γιώργο Μπατζανό, αυτός ήταν ο καλύτερος, για να δω έστω για λίγο πώς βάζει τα δάχτυλα επάνω. Ναι. Εκείνος σου έδειξε δηλαδή? Αυτή την ώρα, μόνο για μια ώρα, ήθελα να δω η μεγάλη μου μανία ποια δάχτυλα βάζει. Το μεσαίο δάχτυλο δεν μπαίνει. Μπαίνει το πρώτο και το δεύτερο, αυτό το τρίτο. Αυτό μου έφτανε, μου έγραψε και στην κασέτα και από εκεί έτσι ξεκίνησα. Με τους δίσκους, με αυτά τα πράγματα. Μελετούσες δηλαδή μόνος σου? Μόνος μου ώρες, μόνος μου, για να βρω τις σωστές φωνές, να γίνει σωστό το μακάμι. Διότι είναι άλλο πράγμα, δεν είναι η ολόκληρη και η μισή,
είναι και τα ημιτόνια. Ανάμεσα φέρει σε ένα ρε και το διάμεσο. Τα λιγότερα από ημιτόνια δηλαδή. Ναι, βέβαια. Αυτά, διότι λοιπόν, δεν είναι ούτε ρε ούτε μη είναι διάμεσο και ούτε μισό. Είναι άσε, είναι το Βυζαντινό, έχει αυτά τα πράγματα. Αυτούς τους δρόμους εσύ πού τους έμαθες? Έτσι ρωτώντας, ρώταγα το έναν τους παλιούς μουσικούς τι ήχος είναι αυτός, Χιτζάζ, αυτό τι είναι Ράστ, αυτό τι είναι Ουζάμ. Ψάλτες ρώτησα, τον κύριο Στανίτσα και άλλους πολλούς, επειδή είναι φίλος μου και ο Στανίτσας, μου είπε ορισμένα μακάμια, ορισμένους από την Κωνσταντινόπολη που βρήκα. Του ρωτούσα να μάθω τα μακάμια, ήθελα να ξέρω το μακάμι να είναι σωστό. Ποιο είναι το νιχαβέντι, ποιο είναι το ράστι, ποιο είναι το σακ, τι φωνές παίρνει. Με ενδιαφέρε τόσο πολύ να τα μάθω. Τους οργανοπαίχτες που ρωτούσες για αυτά, για τους δρόμους, για τα μακάμια, σου λέγανε όλοι το ίδιο πράγμα, δηλαδή συμφωνούσαν όλοι σε ένα δρόμο? Οι καλοί συγκεκριμένοι ήταν σίγουροι ένας με τον άλλον. Ορισμένοι λίγο... Δηλαδή δεν ξέρουν όλοι. Δεν ήταν σίγουρο. Εγώ έψαξα τελευταία να βρω το σωστό. Ρώταγα τους καλούς, τέλος πάντων, και κανένας ξέφευγε και όλα το έλεγε διαφορετικά. Πάντα υπάρχουν αυτά. Άλλος το λέει αυτό τον ήχο έτσι, άλλος το λέει διαφορετικά. Πάντως οι καλοί τεχνίτες είναι σύμφωνοι ένας με τον άλλον. Κύριε Νίκο, το ούτι σε βοήθησε το ότι τραγουδούσες, το ότι ήσουν τραγουδιστής? Ναι, πάρα πολύ. Με βοήθησε. Είχα τη μανία, μου άρεσε το τραγούδι να το τοποθετώ έτσι βυζαντινά, ας πούμε, σωστά, αλλά με το ούτι βρήκα κάτι πράγματα, κάτι λεπτομέρειες που δεν τις ήξερα. Και από πότε παίζεις επαγγελματικά? Ούτι. Επαγγελματικά ναι, παίζω, δεν θα είναι 15 χρόνια που το πήρα έτσι. Το είχα στο σπίτι το ούτι, διότι στη δουλειά επάνω, στα χέρια αυτά δεν τα άφηνα στο σπίτι, ήθελα να το άκουγα, να τακτοποιηθώ, να μπορώ να τραβήξω τους ρυθμούς, το καλαματιέρνο, το σελτό, το ζεμπέτικο, όλα αυτά. Αφού έλεγα πως κάτι γίνεται, τότε το πήρα στη δουλειά επάνω στο πάλκο. Στα ταξίμια που παίζεις, αν μπορείς να μου περιγράψεις πώς το κάνεις ένα ταξίμι? Διαλέγεις ένα δρόμο? Βέβαια. Παίρνουμε ένα δρόμο, ας πούμε το ουσάκ, πρώτος ήχος, σε ένα τόνο επάνω, ας πούμε στο μη. Υπολογίζω τι φωνές και τι αλλαγές παίρνει μέσα, γιατί έχουμε και τις αλλαγές. Το ουσάκ παίρνει μέσα ράστ, παίρνει μέσα χιτζάζ, βέβαια, και σαν μπαχ περαστικό μπορείς να βάλεις. Όλα πάνε αρκεί να καταλήξεις στο ουσάκ χωρίς να φανεί άσχημο το χτύπημα. Να περάσεις δηλαδή από το ένα στο άλλο. Από το ένα στο άλλο, αυτό είναι το μυστικό, να περάσεις από το ένα στο άλλο όμορφα, να ταιριάζει, να μην πάει με το ζόρι, έτσι. Να μην ξενήσει δηλαδή το αυτή. Βέβαια, να μην είναι, ακριβώς. Μας έπαιξε ένα ταξίμι Κάρτσιγαρ. Κάρτσιγαρ, ναι. Τι είναι αυτός ο δρόμος ακριβώς? Το Κάρτσιγαρ είναι ένα περίπου όπως είναι το ουσάκ, βέβαια το έπαιξα σήμερα σε σι επάνω. Ναι, δουλεύει γύρω από το χιτζάζ στο μη επάνω και καταλήγει σι όπως καταλήγει το ουσάκ, αλλά έχει άλλη ακουστική, είναι διαφορετικό. Κύριε Νίκο, τώρα εσύ παίζεις μόνος σου στο σπίτι σου για τον εαυτό σου? Βεβαίως, εκεί είναι που παίζω περισσότερο. Παίζω στο σπίτι μου, εκεί ευχαριστήκαμε πιο πολύ. Δεν μπορώ να ευχαριστηθώ όπως ευχαριστήκαμε στο σπίτι μου. Δηλαδή δεν ευχαριστιέσαι στη δουλειά σου? Ναι, μου αρέσει στη δουλειά πάνω, τα όργανα όταν είναι καλή η ορκίστα, ο ρυθμός όταν είναι σταθερός, ωραίος, ευχαριστιέμαι. Αλλά εκεί καμιά φορά που φτιάχνουμε το κουρντίζο όπως θέλω εγώ, ευχαριστιέμαι πιο καλά. Γιατί είναι η ψυχή την ώρα που το παίρνω το όργανο, άρα το θέλω να το πάρω και την ώρα στα χέρια μου και το ευχαριστιέμαι. Δεν παίζεις δηλαδή έτσι όπως παίζεις στο σπίτι σου, δεν παίζεις ποτέ στη δουλειά? Καμιά φορά όταν μου αρέσουν τα όργανα και εκεί. Συνήθως όμως όταν χορεύει κανένας πολύ ωραία, κανένα ρυθμό πολύ, κανένα τσικτετέλη, κανένα καρτσιλαμά όταν το χορεύει, ζεμπέτικο, όταν χορεύει ωραία και είναι η ορκίστρα καλή, και εκεί ωραία παίζω. Αλλά κάτι άλλο στο σπίτι, μιλάει η ψυχή, πώς το λέμε. Τον ακούσαμε εδώ τον Νίκο Σαραγούδα σε μια συνέντευξη που έδωσε στο Γιώργο Παπαδάκη στις 27 Απριλίου του 1982 για την εκπομπή Λαϊκοί Πρακτικοί Οργανοπαίχτες.
Να του ευχηθούμε καλό ταξίδι, καλό απελευθερωτικό ταξίδι στην αιωνιότητα.
πώς μεγάλος έγινε. Αχ, ωραία μέσα στο μέσολο το Μαρκοπάν. Το Μαρκοπάν, παιδιά μου στην εκκλησιά. Το Μαρκοπάν στην εκκλησιά. Αχ, ωραία το Μαρκοπάν στον τα παπά. Αχ, ξηδαπάδες, παιδιά μου παν τα παπά. Δες παν μπροστά. Αχ, ωραία και δέσποτα. Δες πίσω το γλεν. Αχ, ωραία πίσω το γλεν, παιδιά σου λιωτή. Θρήνος μεγάλος έγινε του Μεσολογγίου αυτή η ηχογράφηση για την εκπομπή Καφενείο του Μουσικών στις 13 Πέμπτου του 1979, η εκπομπή του Χριστόδουλου Χάλαρη στο δεύτερο πρόγραμμα της Ελληνικής Ραδιοφωνίας και στο αφιέρωμα που είχε τότε στο Ούτι κυρίως, και με αφορμή το Ούτι κάλεσε τον Νίκο Σαραγούδα να μιλήσει για το Ούτι
εδώ το συνόδευσε ο Βασίλης Κατράκος στο λαούτο και ο Κώστας Στάθης στο κλαρίνο και στον προηγούμενο αυτοσχεδιασμό που ακούσαμε από αυτή την εκπομπή. Όπως και όλα τα υπόλοιπα που ακούσαμε σήμερα, τα ακούσματα ήταν από η σκοπή και τα τραγούδια δηλαδή ήταν από την εκπομπή Καφενείο των Μουσικών, από 2 εκπομπές που έχει κάνει ο Χριστόδουλος Χάλαρης και η συνέντευξη, όπως σας είπα, του Γιώργου Παπαδάκη στο 3ο πρόγραμμα της ελληνικής ραδιοφωνίας, όπου τον ακούσαμε να μιλάει περισσότερο και για τον ίδιο. Για τις εκπομπές στο Καφενείο των Μουσικών μιλάει πιο πολύ για τη μουσική και με κάπως πιο ειδική ορολογία που θεώρησα ότι δεν ταιριάζει τόσο στη δική μας εκπομπή εδώ, τα εξωτικά της παράδοσης στον αέρα της ελληνικής ραδιοφωνίας, στον αέρα της Φωνής της Ελλάδας, ζωντανά μαζί σας στα τηλέφωνα 210-60-66-439 και 210-60-66-204. Επικοινωνείτε μαζί μας. Είναι η Μάιρα Ξίδη στη ρύθμιση του ήχου, η Μαρία Κουτσιμπήρη στο μικρόφωνο και την επιμέλεια της εκπομπής. Να ευχαριστήσω πολύ την Κατερίνα Λιοντή που με βοήθησε σήμερα το μεσημέρι, μόλις μάθαμε την είδηση του θανάτου και μοντάραμε αυτά τα αποσπάσματα από το αρχείο της ελληνικής ραδιοφωνίας. Θα συνεχίσουμε, θα ακούσουμε και αύριο ένα 20 λεπτό περίπου αφιέρωμα στον Νίκο Σαραγούδα.
εξωτικά της παράδοσης στον αέρα της ελληνικής ραδιοφωνίας. Ξεκινήσαμε σήμερα πάλι ακούγοντας τον Νίκο το Σαραγούδα από το αρχείο της ελληνικής ραδιοφωνίας. Προσπαθώντας να τον αποχαιρετήσουμε και να του ευχηθούμε καλό ταξίδι, θα ακούσουμε και ένα δεύτερο μέρος μιας άλλης συνέντευξης μικρής που κόψαμε εδώ για την εκπομπή μας από το Καφενείο των Μουσικών. Πάμε να ακούσουμε τον Νίκο Σαραγούδα, συνέντευξή του στο Χριστόφορο Χάλαρη για την εκπομπή Καφενείων των Μουσικών, καθώς τον ακούμε βέβαια εδώ και στο Ούτι. Κύριε Σαραγούδα, ήθελα να σας ρωτήσω, εσείς δεν αντλείτε καταγωγή από τη Μικρασία, από ό,τι ξέρω? Όχι, εγώ είμαι από τα Σπάτα. Από τα Σπάτα. Πώς είχατε την ευκαιρία να γνωρίσετε το Ούτι? Ναι, εγώ αρχικώς βεβαίως σαν τραγουδιστής ξεκίνησα με κιθάρα, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ, διότι όπως είπαμε παίζανε οι παλιοί. Παλιά παίζανε πάρα πολύ. Ήταν στο Καφενείο Μουσικών, να σας πω, 20, 30, 40 ούτια πόσα ήταν, πάρα πολύ. Και τους άκουγα εκεί τα γερόντια που παίζανε και μου άρεσαν πάρα πολύ. Στην Νέα Ιωνία που αρμονιάστηκε τώρα τη γυναίκα μου, μόλις άκουγα τα ούτια στα ταβερνάκια εκεί, μου άρεσαν πολύ. Και το κανονάκι μου αρέσει, το σαντούρι, αυτά τα όργανα μου αρέσουν πάρα πολύ. Αλλά το ούτι το ξεχώρισα από όλα. Είχαν τη μανία αυτή. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ όμως το είδος μου τώρα στο τραγούδι. Είναι το όργανο γλυκό αυτό που με πειράζει. Παρατήρησα το δικό σας ούτι δεν έχει 5 ζεύγη χορδών, έχει 5 ζεύγη χορδών και ταυτόχρονα έχει και μία έκτη χορδή. Ναι, έχω και το μη τον μπάσο. Κύριε Σαραγούδα, πολλές φορές το ευρύ κοινό συγχαίει το ούτι με το λαούτο. Ναι, βλέπω, μου λένε παίξε μας ένα σόλο πολύ, συμβαίνει που μου λένε με το λαούτο. Και όμως δεν είναι, με το λαούτο δεν έχει συγγένεια. Μόνο το σκάφος μοιάζει. Το χέρι είναι τελείως διαφορετικό, διότι το λαούτο ξεχωρίζεται με τάστα. Βέβαια με αντέρνα, αλλά έχει τάστα. Η αριστερά έχει άλλη ηχητική. Οι χορδές είναι τελείως άλλο κουρδισμά. Το ούτι έχει αντέρνες στις δύο, στις κάτω, τα καρδίνια του, και τα υπόλοιπα είναι όπως με μετάξιμες, όπως είναι του βιολιού. Αφού το λαούτο έχει σειρμάτινα. Είναι άλλο πράγμα. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Δεν μοιάζουν καθόλου. Αλλά μου λένε, επειδή έχει το σκάφος πίσω, ορισμένοι το μοιάζουν με το λαούτο.
Ακούσαμε κάποια αποσπάσματα ηχητικά από το καφενείο των μουσικών του Χριστόδουλου Χάλαρη, εδώ από το αρχείο της Ελληνικής Ραδιοφωνίας, στις εκπομπές του οποίου συμμετείχε ο Νίκος Σαραγούδας. Το πρώτο μας αφιέρωμα το κάναμε χθες, ένα α μέρος και ένα β μέρος σήμερα στο πρώτο ημίωρο της εκπομπής.